Κυρίες και κύριοι, καλό μεσημέρι. Θλίψη επικρατεί σε όλη τη χώρα για τα δύο παιδιά που χάθηκαν στο χθεσινό σεισμό που χτύπησε τη Σάμο. Ένα αγόρι και ένα κορίτσι μαθητές λυκείου καταπλακώθηκαν από κατάρρευση τείχου μέσα στην πόλη. Ο φωνικός σεισμός των 6,7 ρίχτερ άφησε πίσω του και πολλούς τραυματίες. Ο Πρωθυπουργός, ο οποίος πριν από λίγο ανακοίνωσε τα νέα μέτρα κατά της πανδημίας, έκανε ιδιαίτερη αναφορά στη Σάμο και στον τραγικό θάνατο που βρήκαν τα δύο παιδιά. Ζούσαν τον εφηβικό τους έρωτα, πορεύονταν χέρι-χέρι κάθε μέρα. Μαζί στο σχολείο, μαζί επέστρεφαν σπίτι τους, μαζί τους βρήκε ο θάνατος. Να βλέπεις κάποιον χθες και να χάνεται σήμερα είναι πολύ βάρβαρο και σκληρό. Λες και καιροφυλακτούσε ο Εγκέλαδος τα παιδιά να περάσουν από το στενό δρομάκι στην περιοχή Γεφυράκη. Όταν η γη άρχισε να τρέμει, δεν είχαν τρόπο διαφυγής, δεν είχαν πού να προφυλαχτούν. Ένα από τα ετοιμόρροπακτήρια δεν άντεξε και κατέρευσε, καταπλάκωσε τον Άρη και την Κλέρη, έθαψε κάτω από τα συντρίμμια τα σώματά τους. Εκεί έσβησαν τα όνειρά τους. Ήταν πολύ καλό παιδί, καλός μαθητής στο σχολείο. Χεράκι πήγαιναν τα παιδιά. Τραβήξανε τζόκερ. Ναι. Αυτό είναι το χειρότερο. Τα άλλα, τα υλικά... Λίγα λεπτά μετά τα 6,7 ρίχτερ και οι διασώστες μετά από κλήσεις πέφτουν στην οδό Κανάρη. Γνωρίζουν πως υπάρχουν εγκλωβισμένα άτομα και αρχίζουν αμέσως τις προσπάθειες για να τα ανασύρουν. Ο 17χρονος είναι ήδη νεκρός, η αγαπημένη του βαριά τραυματισμένη μεταφέρεται στο νοσοκομείο, όπου αφήνει εκεί την τελευταία της πνοή παρά τις προσπάθειες των γιατρών. Συγκλονίζει ο πατέρας του Άρη με ανάρτησή του στο Facebook. Σήμερα ο Θεός θέλησε να σε πάρει κοντά του, να έχει έναν μικρό άγγελο δίπλα του για τα μετέπειτα χρόνια. Ξέρω ότι είσαι ευτυχισμένος επάνω στη γειτονιά των αγγέλων, κρατώντας από το χέρι την αγαπημένη σου Κλέρη. Δημοσιογράφος ο Αλέξης Κομνηνός μετέδιδε τις εξελίξεις από το σεισμό στη Σάμο. Έκανε λόγο για τραυματίες, δεν γνώριζε για θύματα. Πού να πάει το μυαλό του ότι το παλικάρι του είχε χαθεί κατά τη διάρκεια της δόνησης που έκανε το νησί να σύεται εφιαλτικά. Βυθίστηκε στο πένθος το βαθύ, πονά όλη η Ελλάδα για το χαμό των παιδιών. Συλληπιτήρια μηνύματα και από τους πολιτικούς αρχηγούς. Το νησί άντεξε. Αλλά δυστυχώς χάσαμε δύο παιδιά. Εκφράζω τα συλληπιτήριά μου στις οικογένειές τους και γρήγορη ανάρρωση στους τραυματίες. Η σκέψη μου, όπως και όλων μας, είναι μαζί τους εκεί. Δυστυχώς, ο σεισμός που έγινε αισθητός νωρίς το μεσημέρι σε μεγάλο κομμάτι της χώρας μας αποδείχθηκε φωνικός. Δύο νέα παιδιά έχασαν τη ζωή τους και τα λόγια αυτές τις ώρες είναι φτωχά. Απέραντη θλίψη για τα δύο αδικοχαμένα παιδιά μας στη Σάμο. Η ιατροδικαστική εξέταση θα δείξει τα ακριβή αίτια θανάτου των δύο παιδιών που θα αποχαιρετήσουν συγγενείς και φίλοι σε κλίμα οδύνης στη λαβωμένη Σάμο.